Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Αποδέχτηκα αυτή την πρόσκληση ασμένος. Αφενός γιατί η ποίηση του Κωνσταντιώνη είναι μια ποίηση που αμφισβητεί και εναντιώνεται σε όλες τις μορφές της εξουσίας. Αφετέρου, διότι αφιερώνει ένα ποίημά του στον Βασίλη Μάγκο, ο οποίος, όπως προαναφέρθηκε, βασανίστηκε σκληρά από τους φρουρούς της ασφάλειας, τους μπάτσους. Θέλω να πω ότι υποστηρίζω αυτό που είπε ο πατέρας του Βασίλειου, ο Γιάννης, μετά την ακύρωση τέλος πάντων της τελευταίας δίκης, που λέει «Δεν πτωούμαστε». Τον είδα στην τηλεόραση να φωνάζει και να οριέται και είμαι μαζί του. Και ελπίζω ότι αυτή η ιστορία θα έχει ένα αίσιο, ας το πούμε, τέλος. Θα σας μιλήσω για το βιβλίο του Κώστα Δικαιώνη, λίγο φιλολογικά, λίγο δημοσιογραφικά. Και ελπίζω να έχει ένα απόσταγμα από όλους σας και από μένα τον ίδιο δηλαδή. Το βιβλίο έχει τίτλο «Χωνευτήρι ψυχών». Στο χωνευτήρι λοιπόν ψυχών διαβάζουμε μια εξεγερτική ποίηση από έναν εξεγερμένο ποιητή, παύλα πολίτη. Αυτή η ποίηση δεν ερείδεται σε συνθήματα ή ανέξοδες καταγγελίες εναντίον κάποιου βρώμικου πολιτικού συστήματος. Απλώς. Είναι μια δωρική έκφραση της αγανάκτησής του και της ψυχής του για τον σημερινό, παραιτημένο από οποιαδήποτε αξίωση για βελτίωσή του, αλλά και εξανθρώπισμό του κόσμο. Γνωρίζοντας ο ποιητής τη δομή των εξουσιών, οι οποίες έχουν οδηγήσει την πόλη του σε παραχμή, όταν λέω πόλη εννοώ κάθε πόλη της Ελλάδος, στρέφεται απλώς εναντίον τους, αλλά με γενναιότητα, θα έλεγε κανείς, και με αυτοσαρκασμό, στυλιτεύει τη ραθυμία και διαφορία των πολλών που αρνιόμαστε να αντισταθούμε στην ουσιαστική μας εποχή. Μέσα στην παγωνιά και απόγνωση που τον περιτριγυρίζουν, μέσα στις φυλακές της ασφάλειας που έχουμε χτίσει, βρίσκει το θάρρος να υψώσει τη δική του φωνή, ήρεμη, ήπια, οργισμένη κάποτε, αλλά ασφαλώς ειλικρινή. Αρνείται τον νεοπολιτισμό της αποξένωσης, αλλά και της αποθηρίωσης του ανθρώπου και αναζητεί το φως που θα μπορούσε να λευκάνει τις νύχτες μας. Το φως το βλέπει σε όσους εξακολουθούν να αγωνίζονται, να πολεμάνε για την αξιοπρέπεια και την ελευθερία του ανθρώπου, να ξεφύγει αυτός ο άνθρωπος από τη φυλακή του. Διαβάζω το ποίημά του, το κουκούλι. Κούρνιασες μέσα στο κουκούλι του φόβου σου. Στείλωσες τα ποδάρια σου σαν τοκάρια γύρω από τον αγαμημένο μικρό κοσμό σου και νόμιζες ότι έτσι προστατευόσουν. Δεν καταλάβαινες ότι πέθανες κάθε μέρα. Καλύτερα να ήσουν εκεί έξω. Το πολύ πολύ θα πέθανες. Μία φορά όμως, έτσι όπως αξίζει σε αυτούς που πολεμάνε και πεθαίνουν ελεύθερα.
Είναι, νομίζω, αυτό το ποίημα που στο διάβασα, το απάβγασμα της φιλοσοφίας του, της κοσμοεικόνας του, ίσως. Ο φόβος, ως γνωστόν, είναι το δεκανίκι της εξουσίας. Αυτός δημιουργεί την ανασφάλεια και ο ίδιος φόβος μας οθεί να φτιάξουμε μερικές βεβαιότητες για την ύπαρξή μας και ασαλονίζουν δίπλα μας οι εξουσίες που καθορίζουν την φτωχή, παύλα, μέτρια ζωούλα μας. Ο κόσμος μπορεί να είναι μια φυλακή, δεν πάβει εν τούτης να καλλιεργεί στους κήπους του απελευθερωτικές δυνάμεις. Αυτές δεν είναι άλλες από τον έρωτα κυρίως, αλλά και από όσους, περήφανα τουλάχιστον, δεν στριμώξαμε τα θέλω μας στα πρέπει μας. Από τους ανυπάκουους, τους αμφισβητείες. Ένας παλιός δικός μας Έλληνας σικελός, ο Επίχαμος, έλεγε «Νάφε και μέμναστο απιστήνη». Αυτό είναι στη δωρική. Στην ιωνική είναι «Νύφε και μέμνησο απιστήνη». Δηλαδή, να είσαι νυφάλιος και να μάθεις να αμφισβητείς. Η δύναμη του έρωτα τυπώνεται στο ποίημα «Η Άνοιξη», αλλά και στα τελευταία δαδιά, το οποίο και θα σας διαβάσω. Μικρό είναι. Για τη δύναμη του έρωτα μιλάμε. Με άγγιξες και η φωτιά σου πέρασε μέσα μου και φούδωσε και τα τελευταία δαδιά της ανυπακοής μου. Τώρα ήμουν έτοιμος να γίνω καιόμενη μπάλα, που θα πάρεις βάρνα τα ξεραμένα παράσιτα αυτής της παρικμασμένης πόλης. Δια το έρωτος η αντίσταση, λοιπόν. Αυτός καίει τα σωθικά, τα οποία με τη σειρά τους οθούν τον νου να επαναστατήσει, διότι είναι έμπλεος ενέργειας και ορμών. Ο ποιητής, ο Κώστας, δεν διστάζει να μας πει ότι εκείνα που μας καθίζουν στην ασφάλεια του καναπέ είναι πρωτίστως τα ΜΜΕ. Η γριά κακάσχημη δικαιοσύνη, αλλά και τα ναρκωτικά. Θεωρώ το ποίημα «Σύσα» που αναφέρεται σε αυτά από τα πιο συγκινητικά της συλλογής και τα πιο ποιητικά, εάν μου επιτρέπετε. Άλλη μία από τις απελευθερωτικές δυνάμεις είναι η γιορτή. Μπορεί η ύλη και τα λιπάσματα των αγώνων μας να απουσιάζουν στα σιξοχάς, όπως γράφει. Μπορεί να μάθαμε να μιλάμε χωρίς να ακούμε ούτε τους άλλους, ούτε τη φωνή μας. Εν τούτης, η μεγάλη γιορτή των ανθρώπων είναι όταν χαμογελάνε, όταν ερωτεύονται, οφείλει να μεταδώσει το μήνυμά της, απ' άκρη σ' άκρη, διότι όπως τονίζει ο ίδιος, γιορτή είναι η χαρά έστω και ενός ανθρώπου. Διαβάζω την κατακλείδα από το ποίημα «Έχω ένα όνειρο». Έχω ένα όνειρο. Να αφήσω τα δάκρυά μου να τρέξουν από τα μάτια μου, όχι από στενοχώρια, αλλά από χαρά, ατανίζοντας έναν νέο κόσμο αντάξιο των αγώνων μας. Εκεί δηλαδή που υπάρχει ο παγκόσμιος άνθρωπος, ο άνθρωπος που χωράει πολλούς ανθρώπους μέσα του. Σε έναν νέο κόσμο όπου πατρίδα δεν είναι η κάπη μας και τα ψηλά βουνά και όλες αυτές οι ιδέες, αλλά τα βλέμματα όταν συναντιούνται μέσα στις φωτιές της απελπισίας τους. Πατρίδα είναι οι φίλοι που κοιταχτήκαμε και πλημμύρισαν λέξεις τις μουδιές μας. Πατρίδα είναι η αγάπη όταν μοιράζεται σε δύο καρδιές, γιατί δεν χωράει σε μία.
Στο ποίημα «Καρδιές» διαβάζουμε. Η καρδιά, αγάπη μου, είναι έτσι κι αλλιώς επαναστατική, γιατί είναι η μόνη που μπορεί να σκαρώνει καλοκαίρια μέσα στον χειμώνα. Τι είναι ποίηση για τον ποιητή? Ιδού. Ποίηση είναι τα λόγια που δεν μένουν λόγια, αλλά γίνονται ασπίδες και βέλη για να υπερασπιστούν τους αδικημένους. Θα συμφωνήσω. Είναι νομίζω φανερό ότι πρόκειται για μια ζωηρή, καθαρή ποίηση με στόχο και σκοπό την αφύπνισή μας. Δεν επιζητεί να πει το ανίποτο ή να δει το ανίδωτο, μήτε υποφώσκουν παραδοσιακά ή ιστορικά μηνύματα. Είναι, θεωρώ, επηρεασμένοι από τους κοινωνικούς αγώνες των λαών. Παράδειγμα τους χάρη, από την παραλία κάτω από το Λιθόστρωτο του Μάη του 1968 ή από τις νεανικές εξεγρήσεις στην Ελλάδα τον Νοέμβριο, τέλος πάντων, όπως και κάθε λαϊκή εξέγερση. Είναι σαν να θέλει να γκρεμίσει τις φυλακές που οι περισσότεροι χτίζουμε σχεδόν μόνοι μας. Να μην ξεχάσουμε τι σημαίνουν οι λαϊκοί αγώνες, το αίμα που έχει χυθεί τόσους αιώνες για την ανόρθωση των σκλάβων και αδικημένων ανθρώπων. Έχει σημασία ότι απουσιάζει η εκζήτηση της γλώσσας, καθώς και μια φιλοσοφικότητα που χαρακτηρίζει και δικαίως τους ποιητές. Η γλώσσα είναι απλή, στρωτή και παρότι δωρική, δεν της λείπει ο λυρισμός. Διαβάζω, παραδείγματος χάρη, το ποίημα «Το νέο κρασί». Στα πατητήρια της οργής σημώνεται ο μούστος που θα γεννήσει το νέο κρασί των ονείρων μας. Είναι μία μεστή γλώσσα, σχεδόν ομή, ακόμη και όταν επιχειρεί λεκτικές υπερβάσεις. Θαρώ, εάν αριστεί λέξεις από την ιστορικότητα και διαχρονία της ελληνικής γλώσσας, θα αποφύγει πολλές ιονί ακροβατικές στη σύλληψη των ποιμάτων, όσο αγωνιστικά ή ερωτικά κι αν είναι, ή ακόμη ακρεφνώς καταγγελτικά. Επιτρέψτε μου να τελειώσω τη μικρή μου αυτή εισήγηση με ένα μικρό απόσπασμα από το ποίημα «Θα πολεμάμε πάντα», αφιερωμένο στο Βασίλη Μάγκο, που έπεσε νεκρός από τους αιμοσταγείς φρουρούς της γαμημένης κρατικής ασφάλειας. «Και αν δεν νικήσουμε ποτέ, θα πολεμάμε πάντα», έλεγες, γιατί οι καθημερινές μας μάχες και οι νεκροί μας μαγιά είναι που θα φουσκώσει τη ζύμη των αγώνων και θα φτιάξει το ζεστό ψωμί του μέλλοντος. Σας ευχαριστώ πολύ.